σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Ξεκινάει ένα καλοκαιρινό vlog. Έχω έρθει στο εξοχικό μιας φίλης μας, όπου θα μείνουμε μέχρι το Σάββατο. Και να κάνουμε διακοπές τώρα όλες μαζί μετά από καιρό. Θέλετε να πείτε γεια? Γεια! Τώρα πηγαίνουμε θάλασσα. Φτάσαμε χθες και πήγαμε και το βράδυ στη θάλασσα, ήταν τέλεια, ήταν πάρα πολύ ζεστή. Ελπίζω τώρα η θάλασσα είναι δροσερή γιατί θα σκάτσουμε. Θα προσπαθήσω να τραβήξω όσο περισσότερο μπορώ για vlog. Γυρίσαμε τη θάλασσα και τώρα μία θα παίρνει για μπάνιο, μισές πήγαν στο σούπερ μάρκετ και μετά θα πάμε. Νομίζω πως έχω κινήσει. Και πάλι είπαμε, μόλις το φάγαμε, σκάσαμε και τώρα θα παίξουμε παιχνίδια, τράγουλα, τέτοια και μετά θα ακολουθήσει η πάρτι με σότζου. Ναι. Πάλι θα παίξουμε παιχνιδάκια σχετικά που έχουν παίξει BTS και άλλους μέσα με σότζου και θα περάσουμε μετά το δεύτερο μας βράδυ. Οκ, δεν το ξέρεις! Είναι δικό τους. Πώς το βάλω? Θέλουμε να βίντεο. Φωτογραφία αυτή τη στιγμή. Βοηθούμε βίντεο. Κανονικό βίντεο δεν υπάρχει. Είμαστε ένα blooper. Όλες μαζί, ένα μόνο του. Που σε μισό δευτερόλεπτο παίξει μονόφρυδο. Έχει μερέντα εκεί. Έχει μερέντα. Πουλά. Γεμίσει το μέτωπο, για. Γεμίσει το μέτωπο. Αν κάνουμε εξετάσεις μετά από αυτό. Δεν θα κάνουμε. Να κάνετε λίγο ησυχία όμως να ακούγεται και ο ήχος. Και τώρα θα... Πάρτε λίγο πήρε. Μου χαλάει το. Αυτά θα κολλήσουν μεταξύ τους. Όχι, μα κανονικά. Πήρε φωτιά ο κόλλος μου! Λίγο ψηλά, παιδιά. Τι ψηλά? Σία ψηλά και η Σία το έχει ακριβώς δίκιο. Τώρα ρε! Ψηλά πώς θα πάρει? Λίγο ησυχία, παιδιά, να βγάλουμε. Κάτι κάνει. Εμένα τίποτα. Άντε, κάντε εσείς. Μαρία, ωραία. Ησυχία μόνο. Παιδιά, λίγο να βγάλουμε βίντεο, ρε. Ωραία, τώρα σκασμός.
Να βγάλω σας Ομό τρώγεται, γιατί δεν το βλέπω. Γεια σας, σήμερα δεν έχουμε μιλήσει καθόλου για το vlog. Ξεπροβοδίσαμε την Ανθή σήμερα. Του τα δάκρυα. Έλα, περνάμε εδώ στον ημιτό. Ναι. Ναι, φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Τέλεια, έτσι με τον κόλλο θα μας ανεβάσει. Μην το κάνεις αυτό. Θα βάλω μπλερ, οκ? Ναι, Άμα πληρώνω. δεν παίρνω τίποτα. Ναι, ήρθαμε εδώ στη θάλασσα. Έχει πάρα πολύ κύμα, αλλά δεν πειράζει, δεν μας πτώησε. Ναι, πραγματικά περνάμε πάρα πολύ ωραία. Το θέλουμε να φύγουμε αύριο. Αλλά πρέπει. Αυτά. Προσπαθώ να απολαμβάνω τις στιγμές. Γι' αυτό δεν μπορώ να μιλάω πάρα πολύ συχνά, αλλά... Θα το κλείσουμε το ήχο αυτό. Όπως σκατάει που λέει. Έχω λίγο χώμα. Μόνο λίγο. Χωρίς την προτεστή του,